είχαν μάθει την ιστορία της Ελλάδος, μάθανε και την ιστορία των Τούρκων, τα κακά που κάνανε οι Τούρκοι. Και όταν λοιπόν γίνανε παλικάρια μεγάλα και με άλλους από εκεί φίλους τους, ζωστήκανε τα όπλα από τους πατεράδες τους και βγήκανε στα βουνά. Ο ιεράρχης παλαιών πατρών Γερμανός ύψωσε το λάβαρο της Επανάστασης και όλοι μαζί ορκίστηκαν να ξαναφέρουν στο έθνος την ελευθεριά του. Κανείς δεν υπολόγισε την αρνητική υπεροχή των Τούρκων, την έλλειψη μέσων και πόρων, αλλά με μοναδικό τους όπλο, τη φλενάκια, όπου συνεχίζει ο πολυάριθμος στρατός του Δράμαλη. Στα πεδία των μαχών μεγάλες μορφές αναδείχθηκαν. Καραϊσκάκης, ο Αθανάσιος Διάκος, ο Μακρυγιάννης, ο Νικηταράς, ο Παπαφλέσας, ο Ανδρούτσος, ο Μάρκος Μπότσαρης, ο Γεωργάκης Ολύβιος. Όλοι τους έδωσαν τη φλόγα της ψυχής τους και άναψαν το φυτίλι της ελευθεριάς. Μα και το ναυτικό μας, με τον Κωνσταντίνο Κανάρη, τον Ανδρέα Μιαούλη και την Κουκουλίνα, κατήγαγε περηφανείς νίκες εναντίον του τουρκικού ναυτικού που φοβισμένο έμενε στα στενά του Ελισπότου. Δυστυχώς, εκείνη την ώρα της υπέρτατης θυσίας, του ανυπέρβλητου αγώνα, εκδηλώθηκε στην ορμία του πατέρα σας και ελάτε, δεν έχουμε χαμηλά χάσει. Πάω να ξεβριμώ στον κορυφή που έχουν λιγότερο για να κάνει του πατέρα του. 40 χρόνια κλέφτησε, αυτό κρατούσε. Τώρα θα γνωρίσει το δικό μου χέρι.